Λοιπόν, φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα Garage Episode με άλλον έναν εκλεκτό καλεσμένο. Αυτή τη φορά καλεσμένος κοντά μας είναι ο Λόρενς της Αραβίας ή ο Βασίλης Ορφανός. Ο Βασίλης Ορφανός έχει κάτι πολύ συγγενικό με τον Λόρενς της Αραβίας. Έχει ερωτευτεί την έρημο. Βασίλη, καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Ο Βασίλης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος το 2003 στην παρθενική του εμφάνιση στο Paris Dakar είχε την τύχη, δεν το λες, αν και σε κυνηγάει και τύχη σε κάποια πράγματα, είχε την ευτυχία, είναι ο σωστότερος όρος, να κερδίσει την κατηγορία του, αλλά και τον τερματισμό που ήταν το πρώτο ζητούμενο, υποθέτω. Βεβαίως. Στη συνέχεια έχει τη δυνατότητα να τρέξει αρκετά Paris Dakar και Dakar, με τελευταίο αυτό της Χιλής, αν δεν κάνω λάθος, το 2011. Είναι πολυνίκης του ελληνικού πρωταθλήματος, έχει τρέξει International 6 Days Enduro και είναι ένας άνθρωπος χωματερός. Ένας άνθρωπος με μια κουλτούρα μοτοσυκλέτας ιδιότροπη. Και σας το λέω αυτό έτσι όπως ξεκινάω για να κάνω την παρουσίαση, να καταλάβετε γιατί μιλάμε. Βλέποντας την ιστορία του Βασίλη του Ορφανού και τα μηχανάκια γενικά που έχει τρέξει, κατανοώ το εξής. Ο Βασίλης ο Ορφανός ασχολείται κυρίως και έχει πίστη στην αξιοπιστία. Τα μηχανάκια που έχει επιλέξει να τρέχουν και αυτά που έχω δει και έχει επιλέξει και παλαιότερα, κάτι XR, πριν το 400 του Dakar, κάτι DR 3,5, κάτι τέτοια, δεν λες πως πάνε, δεν λες πως φρενάρουνε, δεν λες πως τρίβουνε. Αλλά λες ότι είναι αξιόπιστα. Άρα, κουλτούρα μοτοσυκλέτας, να μην σπάει. Ένα. Κουλτούρα ανθρώπου, Λόρενς της Αραβίας. Και επίσης, ένας άνθρωπος ο οποίος μας κάνει την τιμή να είναι μαζί μας. Βασίλη. Ευχαριστώ πολύ. Είναι μεγάλη τιμή για μένα που είμαι εδώ παρέα σας. Μπορώ να σου πω όμως ότι είχα και μοτοσυκλέτες που σπάγαν από το εργοστάσιο, αλλά εγώ δεν τις έσπαγα. Γιατί είχα άλλο τρόπο προσέγγισης, άλλο τρόπο ρυθμίσεων, άλλο τρόπο προσαρμογής στη λειτουργία τους σαν αναβάτης και πάντα αυτό που έκανα ήταν να παίρνω τα μέγιστα από όποια μοτοσυκλέτα είχα, παρόλο που μπορεί να είχε μειονεκτήματα, αλλά ο τρόπος οδήγησής μου ήταν πάντα τέτοιος, smooth, δεν καταπονούσα τις μοτοσυκλέτες ώστε να τις πάω, μπορούσα να παίρνω όμως τα μέγιστα, με το να με φτάνουν όμως πάντα στον τερματισμό. Ακόμα ένας λόγος ήταν ότι τις έφτιαχνα μόνος. Αλλά έπαιρνα τα μέγιστα χωρίς να τις ταλαιπωρώ. Υπάρχει ένας άλλος τρόπος προσέγγισης, οδήγησης και φιλοσοφίας, αν με επιτρέπεις να πω. Βασίλη, θέλω να, αν κάνω λάθος, να με διορθώσεις. Ναι. Έχεις σπουδάσει μηχανολόγος μηχανικός. Σπούδασα μηχανολόγος μηχανικός εξαιτίας της αγάπης μου για τις μοτοσυκλέτες. Αυτός ήταν ο πρώτος λόγος. Ο δεύτερος λόγος που σπούδασα το συγκεκριμένο επάγγελμα ήταν ότι συνειδητοποίησα πολύ μικρός, 18 χρονών, με το που πήρα το πρώτο μου πρωτάθλημα με ένα XR200, ότι αυτό δεν θα μου δώσει στην Ελλάδα τα ως προς το ζήν. Άρα για να βιοποριστώ έπρεπε να σπουδάσω αυτό που αγαπούσα και αγαπάω. Και έτσι πέρασα μηχανολόγος μηχανικός στην Αθήνα και έτσι κατάφερα να δω άλλα πράγματα που η επιστήμη μου, αυτό μας το έμαθε ένας πολύ καλός μου καθηγητής, ο Γιώργος ο Βλάχος, που μας έκανε ΜΕΚ, μηχανές εσωτερικής καύσης, όπου είχε σπουδάσει πυρηνική φυσική στην Πολόνια, στην Ιταλία, είχε άλλη κουλτούρα και ξέρεις, δεν είναι το πτυχίο αυτό που σου κάνει, που σου δίνει το εφόδιο, είναι τι ανθρώπους θα συναντήσεις στη διάρκεια των σπουδών σου και πώς θα σε μάθουν να λύνεις το οποιοδήποτε πρόβλημα. Αυτό έμαθα εγώ να κάνω από πολύ μικρός. Έβρισκα λύσεις εκεί που όλοι σηκώναν τα χέρια ψηλά. Γι' αυτό και μετά τον Dakar δεν ήρθε η νίκη. Πάω λίγο παρακάτω, αλλά θα τα βρούμε αυτά στην πορεία της συζήτησης, απλώς για να καταλάβεις τι είναι ο Βασίλης. Η νίκη δεν ήρθε τυχαία, κάθε άλλο. Η νίκη ήρθε τη σωστή στιγμή, στο σωστό χρόνο, με πάρα πολλή δουλειά και πάρα πολλή οργάνωση. Η σημαντικότερη ερώτηση που έχω να σου κάνω, ή μάλλον οι σημαντικότερες ερωτήσεις που έχω να σου κάνω, δεν είναι αυτές που θα περίμενες. Αλλά ξέρω ότι είσαι έτοιμος για όλα. Γιατί είσαι ο δικός μας Λόρενς της Αραβίας. Είμαι αληθινός καταρχήν, είμαι αυτό που βλέπεις, δεν είμαι κάτι άλλο. Μπορεί να μην έχεις εσύ μια μπραφ superior όπως ο Λόρενς της Αραβίας να πηγαίνεις κάνω κάτω, αλλά δεν έχεις. Έχω άλλες εγγλέζικες, αλλά. Οπότε,
Θέλω να μου μιλήσεις, Βασίλη μου, για τον ουρανό και τα άστρα της ερήμου. Είναι ο λόγος που με έκανα να ξαναπάω μετά την πρώτη μου, αν θέλεις, εμπειρία στον Ντακάρ και νίκη. Ήταν αυτό. Και το πρώτο ήταν τα αστέρια, ο έναστρος ουρανός, βράδυ στην έρημο, είναι ο λόγος που σε κάνει να ξαναπάς στην έρημο. Και ο δεύτερος λόγος ήταν γιατί ήθελα να υπερασπιστώ τη νίκη μου. Πολλοί μου είπαν, μα γιατί ξαναπάς αφού κέρδισες? Λέω, όχι, εγώ ξαναπάω γιατί πρέπει να υπερασπιστώ τη νίκη μου. Έτσι το ένιωθα και έτσι το έκανα. Που ήταν και στο δεύτερο Ντακάρ πάρα πολύ καλές οι προοπτικές. Ήμουνα τρίτος πίσω από 2 εργοστασιακούς για τη μεγάλη σου κατηγορία και έναν 450 κυβικά. Φρετινιέ, Yamaha Motor France με κίνηση και στους 2 τροχούς. 6 μηχανικούς για έναν αναβάτη. Γκρατσιάνι, Ιταλός, εργοστασιακός Κατέμ. Και επίσης ήταν Βασίλης με ένα normal XR400. Αυτό μπορούμε να το διανοηθούμε. Πόση φόρα έπρεπε να έχω. Και ήμουνα τρίτος πίσω τους. Όπως και στο πρώτο Ντακάρ. Η φόρα ήταν το DR που ανέφερες πριν. Όταν ήμουνα πρωταθλητής με Χούσαμπερκ και από τα 100 κιλά με 45 άλογα πήγα στα 140 κιλά με 30 άλογα, πώς θα ισοσκέλιζα αυτό το πράγμα? Με ώρες δουλειάς και φόρα, κι άλλη φόρα, κι άλλη φόρα, κι άλλη φόρα. Στην κατηφόρα θυμάμαι δεν με έπαιρναγε κανείς. Στους αμόλοφους πλανάριζα. Οπότε άλλαξα τελείως τον τρόπο προσέγγισης και οδήγησης και γι' αυτό πήγα να υπερασπιστώ, εκτός από τον έναστρο ουρανό, τη νίκη. Άσχετα αν έσπασε η ανάρτηση 2 μέρες πριν τον τερματισμό, έπεσα με 150 χιλιόμετρα και με πήρε το ελικόπτερο τραυματία. Όταν όμως με πήρε το ελικόπτερο τραυματία, είπα στον πιλότο: κάνε μου ένα κύκλο. Γιατί δεν κατάλαβα ότι έσπασε εκείνη την ώρα η ανάρτηση και εγώ έφαγα μια κλωτσιά από τη μοτοσυκλέτα και πέταξα με 150 χιλιόμετρα. Και προσπαθούσα να κοιμηθώ και το βράδυ σκεφτόμουν το ατύχημα και δεν έβρισκα την εξήγηση γιατί έπεσα. Δεν μου κόλλαγε και όταν γύρισε η μοτοσυκλέτα στη Γαλλία στην ομάδα μου λένε, πήραν τηλέφωνο και μου λένε: έχει σπάσει το κάτω βάκτρο του Όλινς. Και έτσι δόθηκε η εξήγηση γιατί έπεσα. Θέλω να πω ότι υπάρχουν πάντα αστάθμητοι παράγοντες στη ζωή. Και αυτό είναι ένα μήνυμα, αν θέλεις, μέσα από όλη αυτή την αγωνιστική κουλτούρα, ότι πρέπει να πολεμήσεις με αυτό που έχεις. Καλός, κακός, αυτό έχεις. Αυτό είναι ο σύντροφός σου, με αυτό θα πολεμήσεις. Σίγουρα θα υπάρχουν και ατυχίες και αναποδιές και εκεί πρέπει να είσαι ευέλικτος, κάτι που εμείς σαν ράτσα το έχουμε. Επειδή είμαστε άνθρωποι που δεν έχουμε την πολυτέλεια να έχουμε πολύ μεγάλες ομάδες και εξειδικευμένους ανθρώπους, αναγκαστήκαμε να τα κάνουμε μόνοι μας και λόγω κόστους αλλά και λόγω ότι δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι. Στο εξωτερικό είναι όλοι έτσι. Ο καθένας έχει το πόστος του και συγκεκριμένη δουλειά. Εδώ δεν υπάρχει αυτό. Άρα έπρεπε να γίνουμε πολυμήχανοι οδυσσές και να βρούμε τις λύσεις. Μπορώ να σου πω ότι στον Ντακάρ πήγαινε κάθε μέρα η μηχανή πλημμένη και μου λέγανε: μα πού την έπλυνες μες στην έρημο? Πού έβρισκα εγώ νερό και έπλυνα? Ήθελα να βοηθήσω το έργο το δικό μου, το δικό τους, ώστε η μηχανή να φανεί μια ρογμή, να φανεί ένα πρόβλημα. Έδινα $5 λοιπόν από ό,τι έκανα στο υποτυπώδες πυροσβεστικό όχημα που υπήρχε πάντα εκεί που προσγειωνόντουσαν τα ρώσικα μεταγωγικά που μεταφέρανε τον αγώνα και όπως τα πράγματα των μοτοσυκλετών, τα κουτιά τα ειδικά, γιατί τώρα ο αγώνας έχει αλλάξει πάρα πολύ. Και έδινα $5 στον εκάστοτε υπεύθυνο του πυροσβεστικού οχήματος, με έβγαζε στη μάνικα, δεν τον άφηνα να ρίξει αυτό στο νερό, το ρίχνα εγώ σαν άχνα, ώστε να καθαρίσω τη μηχανή, τι μόνο σκόνη είχε ουσιαστικά από την έρημο και να πηγαίνει πλημμένη. Μου λέγανε: πού το πλύνες? Το έπλυνα. Είσαι στην έρημο και πηγαίνεις σε μία κατεύθυνση και διασταυρώνεσαι με ένα καραβάνι ηθαγενών οι οποίοι μεταφέρουν αλάτι, όπως συμβαίνει στην περιοχή. Σηκώνεις χέρι, υποθετικά. Σου απαντάνε, δεν σου απαντάνε, δεν ξέρω, εσύ θα μας πεις. Αλλά θα μας πεις και ταυτόχρονα, εκείνη τη στιγμή είσαι μόνος ή εκείνη τη στιγμή γίνεσαι ένα με αυτούς και όλο το τοπίο? Καταρχήν είσαι πολύ τυχερός, γιατί μου έχει συμβεί μέσα στην απεραντοσύνη της ερήμου, στη Νότια Λιβύη, μέσα στη Σαχάρα, να συναντήσω παράλληλα αλλά αντίθετα ένα καραβάνι του Αρέγ
πάνω στις καμήλες, στα αρχαίγωνα μονοπάτια που αυτοί, όπως πολύ σωστά είπες, οδηγούν τις καμήλες τους μεταφέροντας ορυκτό αλάτι. Ένιωσα ένα δέος, πραγματικά ένα δέος. Όπως ήμουν όρθιος πάνω στη μηχανή, σηκώνω το ένα χέρι, τους χαιρετάω όρθιος εν κινήσει πάνω στη μοτοσυκλέτα και μου ανταπέδωσαν όλοι τους το χαιρετισμό. Ήταν κάτι μαγικό, μαγικό. Αυτό μόνο σε ταινία μπορεί να το δεις. Ήμουνα πάρα πολύ τυχερός που το έζησα και εκεί ξέρεις, βλέπεις ότι παρόλη την απεραντοσύνη της ερήμου, τελικά μπορεί να συναντήσει ακόμα κάτι. Και αυτό είναι το μαγικό στοιχείο της Σαχάρα. Κάτι που όταν μεταφέρθηκε στη Λατινική Αμερική χάθηκε λίγο γιατί είχε αρκετό κόσμο μες στις ειδικές. Και εκεί αμέσως ένιωσα την πρώτη διαφορά, ότι κάτι άλλαξε. Πέρα από τις συνθήκες. Ήταν και το υψόμετρο διαφορετικό στις ερήμους της Λατινικής Αμερικής. Αγγίξαμε τα 5.000 μέτρα ύψος. Ποιος το φαντάζεται, 5.000 μέτρα ύψος. Το roadbook. Όταν έφτιαχνα το roadbook μερικές ώρες πριν την εκκίνηση και είδα το υψόμετρο όντως πάει στα 5.000 μέτρα ύψος, λέω πώς θα είναι εκεί. Ήξερα πώς θα είναι. Είχα ζιγκλεράκια μαζί μου. Είχα στείλει στο HRC να μου δώσουν ανάλογα με το υψόμετρο τι ζιγκλέρ main jet θα έπρεπε να βάλω. Όντως το έκανα, γιατί ανεβήκαμε από τα 2.000 μέτρα κατευθείαν στα 5.000 μέτρα. Ένιωσα το μηχανάκι πλούσιο, λιγότερος αέρας, λιγότερη βενζίνη, το φτώχυνα, συνέχισα. Εκεί νιώθεις ότι πέρα από την υποξυγόνωση, που ήταν ένα φαινόμενο που το βιώσαμε, το νιώσαμε, αισθάνεσαι ένα δέος πάλι, γιατί υπό κανονικές συνθήκες ποτέ δεν θα περάσεις από εκεί. Έχουμε μεγαλώσει σε μια εποχή όπου ανοίγαμε σαν μοναδικό τηλεοπτικό μότοσπορτ τον Σταθάκη να δείχνει τον Άρη Βατάνεν να ανεβαίνει. Στο Pikes Peak που πήρε βραβείο και η σκηνοθεσία γιατί δεν υπήρχαν GoPro και άλλες. Ήταν υπερπαραγωγή αυτό για να γίνει. Ο Άρη Βατάνεν είναι ένας από τους θρύλους των ράλι γενικά, όχι μόνο του Paris Dakar. Και αν και είναι αυτοκινητιστικός άνθρωπος, τον ξέρω και προσωπικά. Λοιπόν, ο Άρη Βάτανεν έχει μιλήσει πάρα πολλές φορές πολύ θετικά για εσένα. Λοιπόν, δεν με ενδιαφέρει τι είπε, καλά λόγια είπε ο άνθρωπος αφού είπε, αλλά εσύ σαν Βασίλης, ποιο είναι το συναίσθημα που έχεις να μιλάει ένας Άρη Βατάνεν για εσένα? Καταρχήν είναι πάρα πολύ τιμητικό, γιατί είναι ένας άνθρωπος, πέρα από την καταξίωσή του, είναι ένας ζωντανός θρύλος. Έχει ζήσει απίστευτες καταστάσεις, είναι παγκόσμιος πρωταθλητής, έχει κερδίσει σε ό,τι έτρεξε, σε ό,τι ασχολήθηκε, είτε ήταν Dakar, είτε ήταν Pikes Peak, είτε ήταν Rally Acropolis, είτε οπουδήποτε έχει αγωνιστεί αυτός ο άνθρωπος. Είχε ένα έμφυτο ταλέντο, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Είναι η φυσική ευγένεια που έχει και πώς αντιλαμβάνεται τα πράγματα. Για μένα είναι ένας σύγχρονος φιλόσοφος ο Άρη Βάτανεν. Όταν λοιπόν ένας τέτοιος άνθρωπος σε προσεγγίζει ανθρώπινα στον αγώνα και στον τερματισμό και σου λέει είσαι Έλληνας του εξωτερικού που άνοιξε στην ελληνική σημαία στο πόντιουμ, και του απάντησα ότι όχι, είμαι Έλληνας που έρχομαι από την Ελλάδα. Ήξερε τα πράγματα πώς είναι εδώ. Και μου λέει, καλά, πόσο Dakar έχεις τρέξει για να κερδίσεις? Του λέω, αυτό είναι το πρώτο μου Dakar, ο πρώτος μου αγώνας. Και κέρδισες? Του λέω, ναι. Αυτό μου λέει, συγχαρητήρια καταρχήν, αλλά αυτό που έκανες είναι κάτι που ξεφεύγει από τα δεδομένα που ξέρουμε. Πάρ' την κάρτα μου, θα σε καλέσω στο Ευρωκοινοβούλιο και θέλω να μιλήσω για σένα. Όταν λοιπόν τα έφερε έτσι η ζωή και οι συγκυρίες και οι σπόροι ιστορίες, ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου με προσέγγισε για να κάνει ένα αφιέρωμα με αφορμή τη νίκη στον Dakar, εκεί έπρεπε να μιλήσουν κάποιοι σημαντικοί άνθρωποι. Εγώ του είπα, ένας για μένα πρέπει να μιλήσει και είναι αυτός. Να του στείλω ένα email να δω. Μπορεί, δεν μπορεί, θέλει, δεν θέλει. Του στέλνω λοιπόν ένα email και για να καταλάβουμε διαφορετική νοοτροπία και στάση ανθρώπινη ενός παγκόσμιου πρωταθλητή σε έναν άσημο Έλληνα. Άσημο το λέω με την άποψη ότι δεν ήμουνα σε αυτό το κλαμπ. Μου απάντησε σε μία μέρα και μου λέει
η τιμή είναι δικιά μου που θα μιλήσω για σένα. Το εξήγησα εγώ στο email. Θα ήταν τιμητικό αν μπορείς να μιλήσεις σε αυτή την εκπομπή για κρατικό κανάλι κτλ. Σε ένα αφιέρωμα που θα κάνει. Και ο άνθρωπος απάντησε ανθεντικότατος. Πήγαμε, τον βρήκαμε. Καλή ώρα, όπως στείνετε εσείς. Εγώ από ευγένεια δεν έκατσα μέσα στην συνέντευξη και δεν ήμουνα μπροστά. Ήμουνα στο διπλανό γραφείο, αλλά δεν ήμουνα μπροστά στη συνέντευξη. Δεν άκουσα τι είπε. Όταν λοιπόν την είδα και εγώ μετά, συγκινήθηκα γιατί πραγματικά από μένα δεν είχε κανένα συμφέρον. Μίλησε πάρα πολύ ανθρώπινα και ανέφερε ότι εσείς δεν έχετε τα παχοθραυστικά στην Ελλάδα. Τα παχοθραυστικά τα χρειαζόμαστε στη Φιλανδία, αλλά ο Βασίλης είναι το παχοθραυστικό που άνοιξε το δρόμο για όλους τους Έλληνες. Και αυτό ήταν μια αλήθεια. Ήταν μια αλήθεια. Άσχετα αν εδώ δεν υπάρχει αυτή η κουλτούρα αγωνιστική, θέλεις. Όποια κουλτούρα θέλεις δεν υπάρχει. Και για ό,τι κάνεις σου λένε υπάρχει ένα εχθρικό κλίμα που σου λέει παιδί μου αυτό θες να κάνεις. Δεν γίνεται. Λοιπόν, Βασίλης Ορφανός. Ο Βασίλης από τότε που είναι μικρός μέχρι και σήμερα ασχολείται με τη μοτοσικλέτα. Σχολεία Ασφαλούς Οδήγησης σήμερα συνεχίζει να προσφέρει το έργο του. Εμείς τον ευχαριστούμε. Βασίλη μου, θέλεις να προσθέσεις κάτι στη συζήτησή μας πριν την κλείσουμε? Εγώ αυτό που θα ήθελα να προσθέσω είναι ότι έχει αρχίσει και αλλάζει ο κόσμος. Καταλαβαίνουμε το έλλειμμα που υπάρχει στην οδηγική κουλτούρα, θα το έλεγα εγώ. Είμαστε μια χώρα με πολλά τροχαία. Από τη δικιά μου πλευρά προσπαθώ να βάλω το δικό μου λιθαράκι σε ό,τι αφορά την ασφάλεια και μοτοσικλέτα. Εκπαιδεύω κόσμο με σκοπό, και δεν είναι μόνο η εκπαίδευση στο αντικείμενο της μοτοσικλέτας, είναι ένα ζεν. Το μάθημά μου έχει άλλη προσέγγιση, άλλη φιλοσοφία. Ξεκινάει με αναπνοές, με ζέσταμα ατομικών ομάδων που λειτουργούν πάνω στη μοτοσικλέτα, με ασκήσεις, με κόνους που δείχνουν και αποδεικνύουν ότι δεν χρειάζεται να παλεύεις με τη μοτοσικλέτα. Απλά πράγματα, κατανοητά, από θεωρία και από πράξη. Αλλά αυτό που εισπράττω είναι ότι οι άνθρωποι που εκπαιδεύω και τελειώνουν τη σχολή φεύγουν με ένα χαμόγελο μέχρι τα αυτιά. Υπάρχει μετά με όλους φιλική σχέση, γιατί ερχόμαστε πολύ κοντά και ανοίγουν και την ψυχή τους, μπορώ να σου πω. Είσαι γλυκός άνθρωπος. Ανοίγουν και την ψυχή τους και μετά κάνουμε εκδρομές με σκοπό να ευχαριστηθούν. Ένα αυτοκόλλητη θα σου πω που πήρα από την πρώτη μου μεταχειρισμένη μοτοσικλέτα από Ιαπωνία, ένα XR 2,5 μπάχα, από τους αδερφούς Πυριδόπουλους το είχα αγοράσει, σε ηλικία 18 χρονών. Είχε ένα αυτοκόλλητο λοιπόν ο Ιαπωνέζος τότε που έγραφε «Enjoy your motorcycle life». Για μένα αυτό είναι όλο το μήνυμα της μοτοσικλέτας και του αναβάτη που την οδηγάει. Να ευχαριστιέσαι την ψυχή της μοτοσικλέτας σου, γιατί η μοτοσικλέτα έχει ψυχή. Βασίλης Ορφανός, σε ευχαριστούμε για την παρουσία σου. Πίσω από την κάμερα ήταν η Γεωργία και εγώ ήμουν ο Ιωάννης. Εσείς είδατε άλλο ένα Garage Episode. Ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.